ξυπνάς το πρωί, η πρώτη κίνηση είναι να φτιάξεις καφέ. Για δεν πίνεις καφέ κομπλέ, κοιτάς τι λέει το πρόγραμμα, γιατί σου είναι απαραίτητο σε αυτή τη ζωή. Και η ρουτίνα ξεκινάει τα ίδια κάθε μέρα, μα ο νους σου δεν ξεχνάει τους γύρω του να αγαπάει, να χαιρετάει και τον κόσμο όλο να αγαπάει. Ήρθε η ώρα για δουλειά, μην ξενερώσεις, όλα θα πάνε καλά. Μπες μες στο γραφείο και πες μια καλημέρα, μη χάνεις τον κουράγιο σου μέρα με τη μέρα. Αν πας σχολείο ήρθε η ώρα για θρανείο, για να μετρήσεις πάλι 3, 1, 2. Στον καθηγητή ξεκόλα μη γιουχάρεις, κι εγώ το έκανα και ξέρω πως γουστάρεις. Μα αν πάρει ανάποδες στροφές, το λέω να κρυφτείς από την τάξη, θα εξαφανιστείς. Γιατί δεν ξέρεις ποτέ τα όρια του, γι' αυτό να μένεις πάντα λίγο μακριά του. Γι' αυτοί σου κάνουν εργασία χειρονακτική, τους αξίζει ένα μπράβο ρε εσύ. Γιατί ξέρουνε από πολύ μικρά παιδιά τι θα πει δουλειά σκληρή, Ρίξε λίγο νερό στα μούτρα και σέξω, κοιτά τα χρώματα που είναι τόσο μούνα. Μη μένεις μπροστά από μία οθόνη, το μόνο που εισπράττεις στη ζωή που σου μειώνει. Μυρίζεις στον αέρα, μυρίζει πραγματικότητα, γύρω από εσένα παίζει τόση ορατότητα. Άρα ξεχαλάρωσε και σκέψου καλά, χαραμίζεις πάντα κάτι και παίρνεις άλλα πολλά. Μην κολλάς σε κάτι που σε ξενέρωσε, δεν σου λέω όμως πως πάει πέρασε. Είναι κάτι που βλέπεις όταν γυρνάς το κεφάλι πίσω, γι' αυτό θα σου μιλήσω. Μιλάω για αυτές τις στιγμές που έχεις ζήσει και τώρα από τη μνήμη σου τις έχεις όλες σβήσει. Κάποιες άλλες μπορεί και να έχεις μισήσει, μα τα συναισθήματα απ' τη ζωή τα έχεις γνωρίσει. Έχεις μυρίσει στον αέρα όταν κάτι πρόκειται να γίνει, μα το υποσυνείδητο να δράσεις αναλόγως δεν σ' αφήνει. Σε πνίγει η πραγματικότητα, σε κατευθύνει, και να σου πω ότι είναι να γίνει, θα γίνει. Μην κολλώνεις, αντίκρισε τα λάθη σου και μάθε πως προέρχονται από τα πάθη σου. Κάτσε συλλογή σου και βάλεις στο μυαλό σου ότι έπαθες ήταν για το καλό σου. Απλά θα αρχίσω κάτι πάλι που είχα παρατήσει. Θα μου πεις γυρνά στο παρελθόν αφού αξίζει. Τι να κάνω, ό,τι έκανα ήταν γραφτό από τη μοίρα, άρα δεν θα πεθάνω. Δεν το πει.